αυτό. Εδώ είμαστε, παιδιά, με ένα κορίτσι που πάρα πολύ αγαπώ, με ένα κορίτσι που έχει έρθει με φανταστικό χρώμα. Σου πάει πάρα πολύ και αυτό το χρώμα. Καλώς ήρθες, Εφη Σγουράκη. Καλώς σας βρήκα. Που λοιπόν. μιλάμε για πασχαλινές όμορφες ταλαιπώριες, γιατί μαγείρευες όλες τις μέρες εσύ. Μα ο κόσμος που ήρθε ήταν χαρά για μας. Και μιλούσαμε και για τη Γάβδο. Πολλά φιλιά στη Γάβδο. Πολλά φιλιά στη Γάβδο, πολλά φιλιά στους τηλεθεατές. Να τους ευχηθούμε χρόνια πολλά, Χριστός Ανέστη, γιατί εγώ δεν το έχω πει. Αληθώς ο Κύριος. Αν και κουράστηκες, πέρασες όμορφα παρόλα αυτά. Πέρασε πάρα πολύ όμορφα. Και του χρόνου να έχεις την υγειά σου. Όλος ο κόσμος, αμήν. Αμήν, δεν λες τίποτα. Αποκλειστική ανάθεση ακινήτου. Έρχεται σήμερα η Εφη με αυτό το θέμα, που νομίζω ότι υπάρχει μια τεράστια παραφιλολογία, γιατί και εγώ, επειδή δεν το γνωρίζω καλά, μπήκα λίγο, έψαξα λίγο, διάβασα. Γιατί όλη αυτή η σύγχυση? Αρχικά να πούμε τι είναι η αποκλειστική ανάθεση ακινήτου. Να ξεκινήσουμε από αυτό. Ωραία. Κάποιος που ενδιαφέρεται να πουλήσει ή να αγοράσει το ακίνητό του, είναι πλέον νόμος ότι θα πρέπει, αν απευθύνεται σε μεσίτη, να το κάνει με μία εντολή, με γραπτή εντολή. Και αυτό γιατί από τότε που βγήκε ο νόμος για τα προσωπικά δεδομένα, δεν μπορώ εγώ ούτε να υποδεικνύω ένα ακίνητο, ούτε να μιλάω για λογαριασμό σου αν ψάχνω να βρω ένα ακίνητο, αν δεν έχω γραπτή εντολή. Δεν είμαι νόμιμη. Εξοδοτημένος δηλαδή. Ακριβώς. Είναι σαν μια μορφή εξουσιοδότησης. Ωραία. Μέχρι πρότινος λοιπόν και πριν από αυτό το νόμο, ερχόμουν εγώ και σου έλεγα, Εφη, έχω αυτό το ακίνητο και θέλω να το πουλήσω. Το αναλαμβάνεις εσύ, χωρίς χαρτιά, χωρίς τίποτα. Πήγαινε, δες, δείξ' το δικό μας μίλα το γι' αυτό. γραφείο δεν αναλάβανε ποτέ χωρίς χαρτιά. Γιατί είστε πολύ μπροστά ούτως ή άλλως. Γιατί είμαστε επαγγελματίες. Και γιατί έχει τύχει πριν από κάποια χρόνια, όταν πρωτοξεκινούσαμε κι εμείς, να χαλάσουν αγοροπολισίες, γιατί τελικά το ακίνητο δεν ήταν νόμιμο, δεν είχε όλα του τα παραστατικά, δεν είχε κάνει ακόμα τις αποδοχές κληρονομιάς, για ένα σωρό λόγους. Από τότε λοιπόν, εκείνα τα χρόνια που πρωτοξεκινήσαμε, στην προσπάθειά μας να γίνουμε όσο το δυνατόν καλύτεροι, βάλαμε κάποια όρια στο τι σημαίνει ότι συνεργαζόμαστε για να πουλήσουμε ένα ακίνητο. Για να πουλήσουμε λοιπόν ένα ακίνητο, θέλουμε να φτιάξουμε ένα πλήρη φάκελο, όπου από την αρχή θα ξέρουμε τις δυσκολίες, ότι δεν έχει γίνει, ας πούμε, αποδοχή κληρονομιάς. Γιατί πολλοί κόσμος που πρόκειται να πουλήσει, επειδή φοβάται το φόρο κληρονομιάς, δεν κάνει αποδοχή μέχρι να βρεθεί κάποιος αγοραστής. Είναι όμως... Έτσι ώστε με τα χρήματα που θα πάρει να καλύψει και το κόστος αυτό. Είναι όμως εντελώς διαφορετικό να το ξέρουμε και να ενημερώσουμε τον αγοραστή για το συγκεκριμένο διάστημα που θα χρειαστεί μέχρι να ολοκληρωθούν τα συμβόλαια. Είναι αυτό. Και είναι εντελώς διαφορετικό να βρεθούμε ξαφνικά ότι φέρε μας τον τίτλο σου, με τι τίτλο πουλάς, ότι είναι δικό σου και το πουλάς, τώρα θα το φτιάξω. Παρόλα αυτά όμως, και εσείς ναι, φυσικά είστε επαγγελματίες και το έχετε αποδείξει όλα αυτά τα χρόνια, γι' αυτό και ξεχωρίζετε στο χώρο σας. Ο νόμος κάλυπτε άλλους συναδέλφους σας που δεν λειτουργούσαν έτσι. Δηλαδή υπήρχε θέμα από τη στιγμή που δεν υπήρχε αυτό το... Κοίτα, από τη στιγμή που κάποιος δεν σου έχει υπογράψει μια ανάθεση, δεν μπορούσες ούτε και παλιότερα να πας δικαστικά και να διεκδικήσεις, ας πούμε, την αμοιβή σου. Αν ήθελε σε πλήρωνε, αν δεν ήθελε δεν σε πλήρωνε. Μάλιστα. Για όλους αυτούς τους λόγους, βέβαια, για όλους αυτούς τους λόγους, εγώ και σαν λογίστρια λέω στους πελάτες μου, όταν πρόκειται να χτίσουν, όταν πρόκειται να έρθουν σε συνεργασία με έναν επαγγελματία, να κάνουν πάντα ένα ιδιωτικό συμφωνητικό, γιατί όπως συνήθιζαν να λένε οι παλιοί μας, τα γραπτά μένουν. Σωστό. Οπότε με αυτόν τον τρόπο... Και σε σώζουν και από πολλές κακοτοπιές. Ακριβώς. Λοιπόν, και αυτό είναι το καλύτερο που μπορεί να κάνει κάποιος όταν απευθύνεται σε έναν επαγγελματία, να μην φοβάται να υπογράψει συμφωνητικό, γιατί καλύπτει και τη μία πλευρά και την άλλη. Από πρώτα λοιπόν, πριν ισχύσει ο νόμος περί προσωπικών δεδομένων, είχαμε σαν σύλλογος μεσιτών Χανίων, είχαμε φτιάξει για τα μέλη μας έτοιμες εντολές ανάθεσης, είτε απλές είτε αποκλειστικές. Ποια είναι η διαφορά τώρα? Όταν δίνεις αποκλειστικότητα ένα ακίνητο, που είναι για προκαθορισμένο διάστημα, δεν μπορεί να είναι επαορίστου, έτσι, ο μεσίτης που αναλαμβάνει αυτό το ακίνητο αποκλειστικά δεν έχει μόνο δικαιώματα στην πόλη του ακινήτου, έχει και πάρα πολλές υποχρεώσεις. Γιατί θα πρέπει να φροντίσει, αν θέλει να είναι σωστός επαγγελματίας, να το πουλήσει μέσα σε αυτό το διάστημα που του έχει ανατεθεί. Ωραία. Αν δεν το καταφέρει αυτό. Να πούμε λίγο τις διαφορές. Ωραία. Λοιπόν,
Ενώ μια απλή ανάθεση σημαίνει ότι ο ιδιοκτήτης μπορεί να το δώσει ταυτόχρονα σε 5, 10, 20 σε όλα τα γραφεία των Χανίων, ας πούμε, να μιλήσουμε για τα Χανιά. Ποιες είναι τώρα οι διαφορές στη μία και στην άλλη, που ωφελείται ο ιδιοκτήτης του ακινήτου ή ο ενδιαφερόμενος που θέλει να αγοράσει. Όταν εγώ έχω μια αποκλειστική ανάθεση και ξέρω ότι αν εγώ το δουλέψω σωστά θα ολοκληρωθεί η πώληση και θα πάρω την αμοιβή μου, τότε δεν φοβάμαι ούτε να το διαφημίσω, ούτε να το δείξω, ούτε να κάνω τις απαραίτητες ενέργειες και τα απαραίτητα έξοδα για να έχει την καλύτερη δυνατή τύχη αυτό το ακίνητο. Όταν όμως γιατί ξέρω, είναι όλοι κερδισμένοι. Βέβαια, όταν όμως ξέρω ότι μπορεί να ξοδέψω χρήματα για διαφήμιση και την ώρα που θα βρεθεί ο πελάτης και θα μου πει ναι, το θέλω να το πάρω, θα μου πει ο ιδιοκτήτης το πούλησα προχθές και ξέχασα να σου το πω, γιατί το έχουμε αντιμετωπίσει πολλές φορές. Κάποιος ζημιώνεται από όλο αυτό. Δεν ζημιώνομαι μόνο για τα έξοδα που έχω κάνει, είναι και η φήμη του γραφείου. Που ο πελάτης θα μου πει καλά, δεν ξέρεις τι διαφημίζεις, ότι αυτό το ακίνητο δεν ήταν ελεύθερο και ήρθες να μου το πουλήσεις σε μένα. Καταρχάς, σημαίνει γιατί μου φαίνεται αντιdeοντολογικό και ανήθικο το ίδιο ακίνητο να το διαχειρίζονται προς πώληση, προς αγορά 5 διαφορετικά γραφεία. Δεν είναι ούτε, δυστυχώς για την Ελλάδα έτσι όπως ισχύει ο νόμος, δεν είναι ούτε ανήθικο ούτε αντιδεντολογικό. Στο εξωτερικό, σε πάρα πολλές χώρες και κυρίως στην Αμερική, υπάρχει αποκλειστικότητα και υπάρχει και υποχρέωση να πουλήσεις μέσω μεσίτη. Εδώ δεν είσαι υποχρεωμένος. Ωραία, στην απλή ανάθεση ακινήτου, αν υποθέσουμε ότι το έχουν 5 γραφεία, το κάθε γραφείο μπορεί να το πουλήσει σε διαφορετική τιμή. Έχουμε συναντήσει και αυτό το πρόβλημα. Απίστευτο μου για φαίνεται. πάρα πολλούς λόγους, δηλαδή θα έρθεις εσύ και θα μου πεις, ξέρεις, πουλάω αυτό το ακίνητο 100.000. Ωραία. Και θα πας και σε ένα άλλο γραφείο που στην κουβέντα πάνω θα ανακαλύψουν ότι βιάζεσαι πάρα πολύ να το πουλήσεις αυτό το ακίνητο. Οπότε αυτοί από μόνοι τους λένε ότι και 95 θα το δώσει, αρχίζουν λοιπόν και το διαφημίζουν 95. Ο άλλος θα το πει 90, ο άλλος θα το πει 97, ο άλλος θα... Προκειμένου να το πουλήσουν πιο γρήγορα. Μπράβο. Έτσι το ακίνητο δημιουργεί, γιατί πλέον με τα εργαλεία που έχουμε στα χέρια μας, μπορούμε με τη φωτογραφία του ακινήτου να δούμε που διαφημίζεται, πόσο το έχει ο καθένας, πόσα γραφεία το έχουν κτλ. Έτσι, αφού μπορώ να το κάνω εγώ, μπορεί να το κάνει και ο πελάτης. Βλέπει λοιπόν το ακίνητο και καταλαβαίνει ότι αυτό το ακίνητο, για να είναι σε τόσα πολλά γραφεία με τόσο διαφορετικές τιμές, αν βρω εγώ κατευθείαν τον ιδιοκτήτη, μπορεί να μου το δώσει και χαμηλότερα. Μάλιστα, κατάλαβα. Και έχετε χάσει εντωμεταξύ εσείς και χρήμα και χρόνο. Και χρήμα και χρόνο. Ενέργεια πολύ. Και το σημαντικότερο, ότι και ο ιδιοκτήτης δεν κάνει σωστά τη δουλειά του. Ωραία. Γιατί όταν το έχει πάει σε πολλά γραφεία και αργεί να πουληθεί, κουράζεται και ο πρώτος που θα πάει να του κάνει μια προσφορά εύκολα υποκύπτει, και ας είναι και χαμηλότερα από αυτά που ζήταγε. Συμφωνώ. Αν έχει ένα γραφείο την αποκλειστική ανάθεση ακινήτου, έρχομαι και σε βρίσκω και σου λέω: θέλω να πουλήσω το σπίτι αυτό που έχω, το αναθέτω αποκλειστικά σε σένα, δεν ασχολούμαι καθόλου. Ωραία. Ακριβώς. Δεν κάνω τίποτα. Το αφήνω σε σένα. Φαντάζομαι από την εμπειρία σου, μπορεί εγώ να έρθω και να σου πω: θέλω να το πουλήσω 100.000 ευρώ και να μου πεις εσύ ότι ξέρεις τι, μπορείς να το πουλήσεις παραπάνω ή λιγότερο. Είναι πολύ σημαντικό στην αποκλειστική ανάθεση, για να έχει ουσία και νόημα, η τιμή να είναι αυτή που πραγματικά αξίζει το ακίνητο. Γιατί δεν το θέλω να μου φέρεις ένα ακίνητο των 100.000 και να μου πεις, γιατί το κάνουν αυτό πολύ, στο δίνω αποκλειστικότητα, κοίτα, εγώ θέλω 150 και εσύ βγάλε όσα θέλεις από εκεί και πάνω. Το κοστολογώ και συναισθηματικά, ας πούμε. Ναι, και είναι και αυτό ένα μεγάλο λάθος. Γιατί το δικό μας το συναίσθημα δεν ακουμπάει τον αγοραστή. Προφανώς και όχι. Έτσι. Ή το δικό μας το λάθος, ότι κάναμε ένα λάθος κάποια στιγμή, ας πούμε. Κάποια φίλη πουλάγε ένα ακίνητο και μου λέει: μα ξέρεις, μου λέει, εγώ έδωσα και 40.000 παραπάνω γιατί ο εργολάβος δεν έκανε σωστή δουλειά και έβαλε τη θεμελίωση αλλού από εκεί που ήταν στην άδεια οικοδομής. Με αποτέλεσμα, λέει, να πρέπει να χαλάσουμε τη θεμελίωση όλοι και να το ξαναρίξουμε τα μπετά από την αρχή. Ναι, αλλά αυτό δεν ευθύνεται ο αγοραστής. Δεν θα πληρώσει το δικό σου το λάθος ο αγοραστής. Ο αγοραστής θα συγκρίνει το ακίνητο με το τι άλλο μπορεί να βρει στην αγορά, στην ίδια κατάσταση ή σε παρόμοια κατάσταση. Γιατί μπορεί να το βρει 20.000 φτηνότερο και να χρειάζεται να του ρίξει αυτές τις 20.000 για να το κάνει καλύτερο.
Έτσι είναι. Σου δίνω λοιπόν την αποκλειστική ανάθεση του ακινήτου. Ορίζουμε και την τιμή που πρέπει να απολυθεί που μπορεί να απολυθεί το ακίνητο. Τα αφήνω όλα σε σένα και πετάω εγώ τον αετό μου ξένιαστη. Και έρχεται κάποια στιγμή μία φίλη, ένας φίλος και το φέρνει κουβέντα και μου λέει «Α, θα το πάρω εγώ». Εγώ έχω το δικαίωμα να σου πω «Στοπ, εγώ θα το πουλήσω». Όχι. Όχι, θα πρέπει να περιμένεις να λήξει η αποκλειστική, γιατί δεν ορίζεται και ένα διάστημα. Ένα διάστημα. Βέβαια, απαγορεύεται. Αν πας μια αποκλειστική στα δικαστήρια αορίστου διαστήματος, δεν ισχύει. Δεν θα βρω δηλαδή το δίκιο μου που σε έβαλα να μου υπογράψεις χωρίς να ορίζω διάστημα, το οποίο είναι με βάση το νόμο οι 8 μήνες και μπορεί να δοθεί και άλλους 4 μήνες παράταση. Μου φαίνεται πολύ σύντομο δεν ξέρω, γιατί δεν είμαι στο χώρο σου, αλλά νιώθω ότι 8 μήνες δεν είναι λίγοι. Θα πουληθεί ένα ακίνητο σε 8 μήνες. Πολλά ακίνητα πουλούνται μέσα σε 8 μήνες. Είναι ανάλογα την περιοχή που βρίσκονται και το ενδιαφέρον που υπάρχει για αυτή την περιοχή. Άρα, ανάλογα με την περιοχή και το ενδιαφέρον, και ορίζεται τιμή, και το διάστημα. Και την τιμή. Ναι, όχι ορίζεται. Το διάστημα, είπαμε, είναι γύρω στους 8 μήνες. Στάνταρ αυτό. Στάνταρ αυτό, ναι. Ανεξάρτητα λοιπόν από την περιοχή. Εκτός αν συμφωνήσεις με τον ιδιοκτήτη ένα μικρότερο διάστημα. Γιατί είναι ένα ακίνητο, είναι πολλές φορές ακίνητα τα οποία έχουν ένα ιδιαίτερο αγοραστικό ενδιαφέρον και πιστεύουμε ότι θα φύγει πολύ γρήγορα. Σε αυτή την περίπτωση μπορεί να βάλουμε και 2 και 3 μήνες μόνο. Γιατί έχουμε ίσως κάποιες φορές και πελάτη έτοιμο που τον ενδιαφέρει. Ωραία. Τι πάει λάθος λοιπόν ή τι πήγαινε λάθος στις περιπτώσεις που είχαμε ένα ακίνητο το οποίο περνούσαν τα χρόνια. Μονίμως βρίσκονταν οι άνθρωποι σε διαδικασία να το πουλήσουν και δεν μπορούσαν να το πουλήσουν. Και όχι 8 μήνες, 2 και 3 και 4 και 5 και 10 χρόνια έχουμε δει να προσπαθούν να πουλήσουν ένα ακίνητο και να μην μπορούν. Κοίτα, υπάρχουν πάρα πολλά πράγματα, πάρα πολλοί παράγοντες που μπορεί να επηρεάσουν. Ναι. Ένας παράγοντας είναι, είπαμε, η κακή σχέση τιμής με ποιότητα ακινήτου που πουλάς. Ένας δεύτερος παράγοντας είναι να υπάρχει στην αγορά πολλά χρόνια και να το έχει δει και η κουτσή Μαρία που λέμε. Ένας τρίτος παράγοντας είναι να είναι ένα καταπληκτικό ακίνητο, αλλά να έχει κάτι δίπλα του, απέναντί του είναι ένα κροταφείο, ας πούμε. Όπου και αυτό είναι πολύ... Έχεις δίκιο. Λοιπόν, υπάρχουν πάρα πολλοί παράγοντες που δεν μπορώ τώρα να σκεφτώ. Θα πω ένα παράδειγμα, που νομίζω ότι το έχω ξαναναφέρει σε προηγούμενη εκπομπή. Είχαμε ένα οικόπεδο... Δεν το είχαμε, το είχε ένας ιδιοκτήτης ένα οικόπεδο στη Σούδα, παραθαλάσσιο, το οποίο το πούλαγε ο άνθρωπος κάποια χρήματα και το είχε δώσει σε αρκετά γραφεία στα Χανιά και δεν πουλιότανε. Ενώ ήταν πολύ καλή η τιμή του, γιατί έχτιζε πάρα πολλά τετραγωνικά μέτρα. Αφού όταν ήρθε σε εμάς λοιπόν, αφού μας είπε ότι το έχω δώσει και σε αυτά τα γραφεία κτλ., σκεφτήκαμε να βρούμε μία άλλη λύση. Το προσεγγίσαμε με άλλο τρόπο και το δώσαμε αντιπαροχή. Ο άνθρωπος αυτός πήρε 4 διαμερίσματα για τα παιδιά του. Ναι. Και τα χρήματα που θα πάρει είναι πολλαπλάσια αυτού που θα έπαιρνε αν πούλαγε το οικόπεδο σαν οικόπεδο. Καταπληκτικό. Και φυσικά κανείς από εμάς δεν μπορεί να σκεφτεί όλες αυτές τις εναλλακτικές που έχει. Και δεν έχει και όλους τους ενδιαφερόμενους που μπορεί να ξέρουμε εμείς. Μπορεί όταν θα λήξει αυτό το διάστημα της συνεργασίας, το χρονικό περιθώριο που δίνουμε σε ένα γραφείο, να ανανεωθεί εκ νέου? Βεβαίως, γιατί έχουμε περιπτώσεις που βρήκαμε τον πελάτη και το συμβόλαιο έγινε 1 χρόνο μετά γιατί είχε πράγματα να τακτοποιήσει. Ή σε μια άλλη περίπτωση που πουλήσαμε ένα οικόπεδο παραθαλάσσιο που έγινε ξενοδοχείο, ήταν όρος από την αρχή συμφωνία ανάμεσα στον αγοραστή και στον πολιτή ότι πρώτα θα βγει η άδεια και μετά θα ολοκληρωθούν τα συμβόλαια. Επειδή είσαι πάρα πολλά χρόνια στο χώρο και ξέρω τον τρόπο που λειτουργείς και ξέρω πόσο έντιμη είσαι και πόσο, θα το πω, μαμούνα και ψήρα στη δουλειά σου, και είναι και κάτι που σε έχει βοηθήσει να ξεχωρίσεις στον τομέα σου. Υπάρχουν περιπτώσεις που λες αυτό δεν θα το αναλάβω? Ναι. Βεβαίως. Ποιες είναι αυτές? Όταν είναι πολύ μπερδεμένο ένα κινητό, όταν είναι χρεωμένο... Είναι το τελευταίο. Όταν είναι μπερδεμένο αποκτάει ενδιαφέρον για μας. Αλήθεια, πρόκληση, παιδιά. Δεν θέλει τα εύκολα τώρα η Εφη. Αλλά όταν έρχονται και μας λένε εγώ 150 θέλω και εσύ βγάλει όσα θέλεις και το ακίνητο κάνει 50%, αυτό δεν το αναλαμβάνουμε. Γιατί
ψάχνουμε να βρούμε τον Τζόκερ. Ναι, επίσης δεν είναι ξεκάθαρη συμφωνία, άρα... Όχι, ξεκάθαρη δεν είναι εκεί το θέμα, γιατί ο νόμος σου δίνει, δεν απαγορεύεται πόσα θα βγάλεις, δεν υπάρχει όριο. Ναι, ναι. Έτσι, αλλά δεν είναι εκεί το θέμα μας. Το θέμα μας δεν είναι να τα πάρουμε από ποιον αυτά τα λεφτά, να ψάξουμε να βρούμε έναν που θα πει «Α, αυτό το ερωτεύτηκα και το πληρώνω και δεν με νοιάζει που έχει τόσα πολλά». Είναι πάρα πολύ δύσκολο. Ψάχνεις να βρεις τον πρώτο αριθμό του λαχείου. Όταν είναι δεν μιλάμε για μικρές διαφορές, έτσι. Το διπλανό πουλήθηκε 100 και εγώ για το δικό μου που είναι λίγο καλύτερο θέλω 120 και συνόμοια. Δεν μιλάμε για τέτοια πράγματα, μιλάμε για μεγάλες διαφορές. Ποιος ορίζει το τελικό ποσό που θα πάρει από μια αγοραπολισία ο μεσίτης? Ο μεσίτης, το μεσιτικό γραφείο ή ο άνθρωπος που έχει το ακίνητο? Ότι εγώ θέλω να το πουλήσω τόσο και από αυτό εσύ θα πάρεις τόσο. Θες, έχει καλώς, δεν θες. Υπάρχει συμφωνία που γίνεται γραπτή όταν σου υπογράφει την ανάθεση, είτε απλή είτε αποκλειστική. Επάνω γράφει όλους τους όρους, δηλαδή πόσο τα 100 θα είναι η αμοιβή μας ή αν είναι ένα εφάπαξ ποσό. Είναι στάνταρ η αμοιβή σας? Κάποιες φορές δηλαδή, είναι κατόπιν συνεννόησης. Εκτός από τα παζάρια που θα γίνουν για ένα ακίνητο, γίνονται και παζάρια μεταξύ του πολιτή και του μεσίτη? Βεβαίως. Βεβαίως. Υπάρχει και αυτή η ευελιξία ότι ξέρεις τι, αν εμείς το πουλήσουμε στην αρχική τιμή που έχουμε ορίσει, θα πάρω τόσα. Αν πέσει η τιμή, θα πέσει και η δική μου. Είναι όλα κατόπιν συνεννόησης. Μάλιστα. Είναι όλα διαπραγμάτευση του τι θα συμφωνήσεις με τον πολιτή. Ή και με τον αγοραστή, γιατί είναι και οι αγοραστές αυτοί που... Πολλές φορές, κοίτα, ένας αγοραστής ξέρει πολύ καλά τι θέλει να πάρει. Και πολλές φορές είναι και πολύ καιρό στην αγορά αυτός ο αγοραστής. Άρα έχει ενημερωθεί. Δηλαδή, έχει ενημερωθεί για το τι υπάρχει. Όταν λοιπόν έχει αρχίσει και κουράζεται, γιατί πάει σε ένα μεσητικό γραφείο και του λένε «Α, δες και αυτό». Ναι, είναι 50 τετραγωνικά ενώ χρειάζεσαι 100, αλλά δες το, είναι μια ευκαιρία. Και δες και εκείνο, ναι, δεν είναι κοντά στη θάλασσα, είναι στο βουνό, αλλά είναι μια ευκαιρία. Οι άνθρωποι κουράζονται. Περιφέρονται από ακίνητο σε ακίνητο, χωρίς να βλέπουν τελικά αυτό το οποίο έχουν οριοθετήσει. Όταν όμως πάνε σε έναν μεσίτη και πούνε θέλω αυτό και είναι πολύ συγκεκριμένο, τότε ο επαγγελματίας μεσίτης θα πάει αυτός για λογαριασμό του, θα δει όλες τις ευκαιρίες. Γιατί όταν έχουμε μια αποκλειστικότητα, τουλάχιστον εμείς σαν γραφείο, συνεργαζόμαστε πάρα πολύ με τα άλλα γραφεία. Δεν μας ενδιαφέρει το να περιμένουμε πότε θα βρούμε τον πελάτη εμείς να πάρουμε και από τον αγοραστή και από τον πολιτή. Μας ενδιαφέρει να εξυπηρετήσουμε πάρα πολύ γρήγορα τον πελάτη μας για να μπορέσει και αυτός να κάνει τη δουλειά του, να έχουμε μια πολύ καλή συνεργασία, να μας διαφημίσει. Είναι πολύ σημαντικά κομμάτια της δουλειάς μας όλα αυτά. Τι είναι πιο εύκολο, να κινήσετε διαδικασίες προκειμένου να πουλήσετε ένα ακίνητο το οποίο σας έχει ανατεθεί ή να αναζητήσετε ένα ακίνητο το οποίο σας έχει ζητηθεί για να το αγοράσει κάποιος? Για μας είναι το ίδιο. Αλήθεια, Ναι. Θα έβαζα στοίχημα ότι θα μου έλεγες το πρώτο. Ότι έχω ένα ακίνητο και βρίσκω τον υποψήφιο αγοραστή. Όχι, για μας είναι το ίδιο. Ναι, αλλά δεν έχει περισσότερο τρέξιμο το δεύτερο? Όχι. Γιατί... τώρα βέβαια έτσι όπως ξέρω εγώ θα μου πεις μήπως το δεύτερο που έχει περισσότερο τρέξιμο και ναι, εμένα μου αρέσει και το τρέξιμο? Όχι, δεν έχει να κάνει με αυτό. Έχει να κάνει ότι όταν είναι συγκεκριμένος ο άνθρωπος του τι θέλει, εμείς πλέον σαν γραφείο μετά από τόσα πολλά χρόνια είναι εύκολη δουλειά και σας. σε συνδυασμό με το ότι έχουμε ένα τεράστιο πελατολόγιο από το λογιστικό τομέα, οπότε όταν μου πεις ότι θέλω ένα οικόπεδο στη Ραμνή, θα πάρω τηλέφωνο τους πελάτες μου στη Ραμνή και θα τους πω μάθετε τι πουλιέται στην περιοχή. Τους ξέρεις και όλους, δεν γλιτώνει κανείς. Ναι, σε ξέρουν και οι πέτρες πια. Όχι μόνο σε αυτόν τον τόπο. Ή όταν θα μου πει ο άλλος θέλω κάτι στη Γάβδο, θα πάρω ένα τηλέφωνο στη Γάβδο και θα πω παιδιά τι πουλιέται αυτή την περίοδο στη Γάβδο. Δηλαδή... Πλάκα και μια που το ανέφερες, πολύ πράγμα πουλιέται στη Γάβδο. Όχι πάρα πολύ. Αγοράζεται περισσότερο? Πιο πολύ γενικότερα είναι σε μια φάση τρομερής ανάπτυξης η Γάβδος. Είναι αγοραστές. Κοίταξε, το 80% της Γάβδου έχει βγει δασική. Ναι. Οπότε ό,τι έχει απομείνει, δηλαδή οι οικισμοί και λίγα τμήματα γύρω από τους οικισμούς,
είναι λογικό να υπάρχει ιδιαίτερο ενδιαφέρον αγοραστικό. Τελευταία ερώτηση, από ό,τι βλέπω και στο ρολόι απέναντι. Σου έχει τύχει ποτέ άνθρωπος που θα σου αναθέσει την αποκλειστικότητα του ακινήτου του? Θα βρεθεί αγοραστής, θα συμφωνήσει το ποσό που έχετε ορίσει και θα σου πει ο πελάτης ότι όχι, εγώ αυτός δεν θέλω να το πάρει το σπίτι μου, το ακυρώνουμε. Για δικούς του λόγους. Όχι. Μου έχει τύχει να υπάρξει πελάτης, ειδικά στο παρελθόν, ο οποίος λέει «Α, πολύ γρήγορα το πουλήσαμε, τελικά δεν ήταν η σωστή τιμή αυτή». Επαναχώρησε, γυρίσαμε την προκαταβολή στον άνθρωπο πίσω και το ακίνητο πουλιέται ακόμα. Πω. Και σου μιλάω για πάνω από 20 χρόνια αυτή τη ιστορία. Τι λες τώρα? Στο νιό χωριό, το χωριό της μαμάς μου. Πιστεύεις ότι θα πουληθεί αυτό το ακίνητο? Κάποια στιγμή θα πουληθεί, βέβαια. Θα πουληθεί. Αλλά θα έχει χάσει την αξία. Μιλάμε τότε ότι ήταν ακόμα δραχμές όταν είχε γίνει αυτό. Είναι έτσι, αυτή η ευκαιρία. Το έχω πολύ έντονο αυτό στο μυαλό μου, γι' αυτό το είπα. Από τότε έχουν ακολουθήσει και άλλα παρόμοια περιστατικά. Αυτό που λες, διότι το ότι συμβαίνει κάτι πολύ γρήγορα και λες πολύ καλό για να είναι αληθινό, δεν σημαίνει ότι δεν συμβαίνει κιόλας. Έτσι ακριβώς. Συμβαίνει, είναι ευκαιρία. Είναι πολλές φορές η ευκαιρία, είναι πολλές φορές η στιγμή, ναι, που αν δεν την εκμεταλλευτούμε μετά λέμε... Υπάρχουν πελάτες. Είδες, και θα πρέπει να δεν πούμε θα σου και κάνω κάτι ποτέ άλλο. Την τελευταία ερώτηση. Ποτέ. Θα πρέπει να πούμε κάτι άλλο στον αέρα. Είναι πάρα πολλές φορές που έρχονται και μου λένε κάποτε γι' αυτό το ακίνητο μου δίνανε τόσα. Παιδιά, δεν είναι αληθινό αυτό. Άλλο περνάω, το βλέπω και λέω θα μπορούσα να δώσω τόσα, ας πούμε. Και άλλο φτάνω στο συμβόλαιο. Γιατί βλέπω ένα ωραίο σπίτι και λέω θα μπορούσα να δώσω τόσα. Όταν θα μπω μέσα... Είναι μπακαλίστικη εκτίμηση το τόσα. Και όχι μόνο. Όταν φτάσουμε στη διαδικασία της τριβής να κάνουμε τα συμβόλαια και ανακαλύπτουμε ότι λείπει αυτό, ότι δεν είναι νόμιμο, ότι ένα κομματάκι του κήπου ανήκει στον διπλανό, ότι τούτο, ότι αρχίζουν και αλλάζουν τα πράγματα μετά. Δεν είναι αυτό που είδα. Είναι άλλο πράγμα από αυτό που είδα. Δεν θα στην κάνω την... Όχι, δεν θα στην κάνω την άλλη ερώτηση, διότι ούτως ή άλλως θα τα πούμε και τον επόμενο μήνα και δεν θέλω να τις εξαντλήσω όλες. Είσαι ανεξάντλητη. Είσαι ανεξάντλητη. Και είναι ανεξάντλητο το κέρδος γενικότερα σε όλες τις παροχές. Αγίου Δημητρίου 111 και ξεκινάω από το κατάστημα της Αθήνας, στον Άγιο Δημήτριο στην Αθήνα. Στη Λεωφόρο Καραμαλή 350 στα Χανιά, στις Καλύβες από Κορώνου φυσικά, Βολουδάκηδον 4. Είδες τώρα, τώρα εδώ τα έχω γραμμένα όλα να μην ξανακάνω λάθος. Μία Έφης Γουράκη που γυρνάει πόλεις, χωριά, φεύγει στην υπόλοιπη Ελλάδα, φτάνει η Αμερική, κατακτά τον κόσμο. Γιατί όπου και αν θέλετε να πουλήσετε και όπου και αν θέλετε να αγοράσετε, η Έφη έχει άκρες, έχει ανθρώπους και μπορεί να κάνει τη δουλειά σας όπως πρέπει, χωρίς να έχετε εσείς το άγχος αυτό. Ας έχετε άλλα άγχη και αφήστε αυτό το άγχος στην Έφη. Η Έφη μπορεί και το διαχειρίζεται. Πάρα πολύ σε ευχαριστώ. Άλλωστε, όταν κάνουμε μια οικοδομή, ας πούμε, ναι, δεν βάζουμε ταυτόχρονα για το ίδιο διαμέρισμα 5 υδραυλικούς, 3 ηλεκτρολόγους, 10 κτίστες. Όχι, βέβαια. Θα πρέπει να μάθουμε να εξειδικεύουμε και να συνεργαζόμαστε με κάποιον επαγγελματία έναν κάθε φορά. Συμφωνώ απόλυτα. Καλή δύναμη, καλό τρέξιμο, ραντεβού στην τελευταία μας. Κοίτα πώς πέρασε η σεζόν, τον Ιούνιο θα τα πούμε. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσουν εδώ. Θα πάω σε διαφημίσεις και θα επιστρέψω σε πάρα πολύ λίγο για να υποδεχτώ μετά από 15 μέρες τον Γιώργο Παπαδοκοτσόλη.